Γεια σας φίλοι μου, και πάμε να δούμε το μεγάλο βίντεο που σας υποσχεθήκαμε με τον άρχοντα τον Νότι Σφακιανάκη. Ο Νότης Σφακιανάκης βρέθηκε αντιμέτωπος με μια βαριά προσωπική απώλεια, χάνοντας τη σύντροφο της ζωής του, τη γυναίκα του, την αγαπημένη του Κύλη. Το αν οι δρόμοι τους είχαν χωρίσει ή αν παρέμεναν μαζί μετά από 40 ολόκληρα χρόνια, είναι κάτι που ανήκει αποκλειστικά στον ίδιο. Δεν είναι σκοπός μας να εισβάλλουμε σε τόσο ευαίσθητες προσωπικές στιγμές, ούτε να αναλύσουμε τις λεπτομέρειες αυτού του αποχαιρετισμού. Ο τρόπος που επιλέγει κανείς να πει το τελευταίο αντίο στα αγαπημένα του πρόσωπα αφορά μόνο την οικογένεια και το στενό του περιβάλλον. Ακούστηκε και γράφτηκε έντονα ότι ο Νότης δεν έδωσε το παρόν στην κηδεία της γυναίκας του. Όποια και αν ήταν η αλήθεια, αυτή ήταν μια δική του καθαρά προσωπική απόφαση. Και σαν να μην έφτανε μόνο η απώλεια της συντρόφου του, ο άρχοντας ήρθε πρόσφατα αντιμέτωπος και με ένα ακόμα σκληρό χτύπημα, χάνοντας την αγαπημένη του αδερφή Πολιάννα. Αφήνοντας πίσω μας αυτές τις δύσκολες και τραγικές στιγμές, το μόνο που οφείλουμε να κάνουμε είναι να εκφράσουμε τα πιο ειλικρινή μας συλληπιτήρια σε ένα σπουδαίο καλλιτέχνη. Και στο κάτω-κάτω, το να μην παραβρεθεί στην κηδεία της γυναίκας του, σίγουρα υπήρχε κάποιος πολύ σημαντικός λόγος, τον οποίο το γνωρίζει μόνο ο ίδιος. Κυρία Σφακιανάκη, καλησπέρα σας. Πώς γνωριστήκατε με τον Νότι? Πώς? Στην το 84. Το 84? Ναι. Ήτανε καλό παιδί? Ποτέ. Εκείνος ξέρει. Η καλύτερη στιγμή σας μαζί του ποια είναι? Όταν παντρευτήκαμε. Ο γάμος μας. Ευχαριστώ για τους συναδέλφους. Ένα μια ερώτηση. Το πρώτο φιλί. Ναι. Ποια στιγμή ήταν, αν έτσι να... Το πρώτο φιλί. Εκεί, μόνο το ματωμόντα θα λέμε. Το πρώτο φιλί. Ναι. Πότε ήταν? Πότε έγινε, πώς. Είχε χαστούκι. Όχι. Πείτε μας. Αν έτσι μια ανάπτυξη. Άμα δεν με θέλουνε, δεν πλησιάζω. Άμα δεν με θέλουν, δεν πλησιάζω. Μόνο να με θέλουν, πάω. Ωραία. Θα μου το ομολογήσεις εσύ. Το πρώτο φιλί πότε. Πότε πλησιάζεις το κορίτσι και... Το πρώτο βράδυ. Είχαμε μπλα μπλα. Και εδώ την πρώτη στιγμή. Μια ατάκα θα είπες, αν δεν ότι, κάτι για να πέσει το κορίτσι, να το νιώσει το κρυβοκάρι. Σε αυτά σπίρο μου δεν λες κουβέντες. Κοιτάς τον άνθρωπο, σε κοιτάει, δεν γίνεται και τελειώνεις το ρίτο. Πάμε όμως στο κυρίως θέμα μας σήμερα και να πούμε για τη σύλληψη του άρχοντα και όχι μόνο. Ποια ήταν όμως τα γεγονότα που σημάδεψαν και συνεχίζουν να σημαδεύουν την πορεία του ανθρώπου που δικαίως θεωρείται από πολλούς ο κορυφαίος Έλληνας ερμηνευτής. Ένας καλλιτέχνης που σάρωσε τη δισκογραφία και τις πίστες με πωλήσεις και μία ανταπόκριση από το κοινό που όμοιά της δεν έχει ξαναδεί το ελληνικό τραγούδι. Μία από τις πιο σημαδιακές και σκοτεινές στιγμές στη ζωή του γράφτηκε το Νοέμβριο του 2020. Ήταν μέρες που ο ίδιος βίωσε στο έπακρο την πίεση, καθώς ολόκληρος ο δημοσιογραφικός κόσμος πήρε κυριολεκτικά φωτιά. Είναι γνωστό πως τα μεγάλα λαϊκά είδωλα γίνονται συχνά βορρά στα δίχτυα μιας αδυσόπιτης δημοσιότητας, ειδικά όταν κυκλοφορεί η είδηση πως ένας καλλιτέχνης τέτοιου βεληνικούς συλλαμβάνεται έχοντας την κατοχή του κοκαίνη. Ποιος τους γ***ει μωρέ αυτούς τώρα που τα πούνε? Είμαι γραφικός εγώ. Μην μπαίνετε μπροστά, μην μπαίνετε μπροστά, μην μπαίνετε μπροστά ρε παιδιά. Όχι, τρομάξε. Μην μπαίνετε μπροστά ρε παιδιά. Εκείνο το βράδυ του Νοεμβρίου, ο τραγουδιστής ακινητοποιήθηκε από άνδρες της ομάδας Δίας για ένα τυπικό έλεγχο στη λεωφόρο Βουλιαγμένης. Σύμφωνα με το αστυνομικό ρεπορτάζ,
ο εισαγγελέας άσκησε αμέσως ποινική δίωξη εις βάρος του Νότι Σφακιανάκη για παράνομη προκατοχή, καθώς και για κατοχή ναρκωτικών ουσιών προς ιδία χρήση. Στη συνέχεια, ο κορυφαίος ερμηνευτής οδηγήθηκε στο αυτόφαρο πλημελιωδικείο προκειμένου να δικαστεί. Εγώ είμαι επίσης η Μαρία Ρεβαδά. Μπορώ να σε βοηθήσω. Ας τα φιλιά. Γιατί? Πάμε. Για το φόβο. Σε παρακαλώ. Νότι. Γεια σου Παρακιωτάκη μου. Θέλω να μας πείτε μια κουβέντα για το τι συνέβη. Να μας πείτε μια κουβέντα για το τι συνέβη. Κύριε Σφακιανάκη, έχετε να πείτε κάτι για την χθεσινοβραδινή σας σύλληψη? Τότε ζήτησε και έλαβε προθεσμία για τις 2 Δεκεμβρίου, καθώς ο συνήγορός του, ο γνωστός ποινικολόγος Αλέξης Κουγιάς, βρισκόταν εκτός Αθηνών. Κατά την προσαγωγή του στα δικαστήρια της Σχολής Ευελπίδων, ο Νότης Σφακιανάκης, φανερά εκνευρισμένος, αρκέστηκε σε μια λακωνική αλλά αιχμηρή δήλωση προς τις κάμερες και τους δημοσιογράφους που τον πολιορκούσαν με τα μικρόφωνα. Είπε χαρακτηριστικά: «Δεν θέλω να πω κάτι, γιατί αν μιλήσω θα σας πω κάτι άσχημο». Μια κουβέντα κύριε Νότι. Να μας πείτε κάτι. Εξηγήστε μας τι έγινε κύριε Σφακιανάκη. Θέλετε να μας πείτε τι έγινε? Τι συνέβη απλά. Τι έχετε να πείτε για τις κατηγορίες που σας έχουν απαγγελθεί. Ναι, δεν πειράζει. Κάποια στιγμή. Θέλετε να πείτε κάτι προς την κοινωνία? Θέλετε να πείτε κάτι? Θέλει να πει κάτι? Ένα λεπτό. Δεν θέλω να πω κάτι. Πείτε μας Θέλω να τι μην πω συνέβη. κάτι. Γιατί θα σας πω. Όλα είχαν ξεκινήσει το βράδυ εκείνης της Κυριακής με τον μπρόκο της αστυνομίας στη Βουλιαγμένη. Όσο για το όπλο που βρέθηκε πάνω του, ο ίδιος είχε ξεκαθαρίσει: «Έχω το όπλο μαζί μου γιατί κινδυνεύει η ζωή μου. Τα χαρτιά της άδειας είχαν απλώς λήξει και δεν είχαν ανανεωθεί ακόμα». Αυτά ήταν τα λόγια που χρησιμοποίησε ο Νότης Σφακιανάκης, δικαιολογώντας το περιεχόμενο της τσάντας που βρισκόταν στη θέση του συνοδηγού. Ήταν μέσα σε ένα θηριώδες εκρού Land Rover, το οποίο έπεσε πάνω σε μπλόκο της αστυνομίας στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης. Συμβολή της Βουλιαγμένης με την Ιασονίδου, μια ομάδα Δίας που έκανε ελέγχους για κορονοϊό και εγκληματικότητα, έκανε σήμα στον Νότι Σφακιανάκη, ζήτησε τα χαρτιά του, έκανε εντύπωση σε ένα αστυνομικό ότι στο κάθισμα του συνοδηγού υπήρχε ένα βαλιτσάκι, μέσα στο οποίο βρέθηκε ένα 9 πιστόλι, ένα τίζερ και μια συσκευασία που περιείχε λευκή σκόνη, η οποία αποδείχτηκε ότι ήταν κοκαίνη. Οι αστυνομικοί τότε, αν θυμάστε καλά, διενεργούσαν κάθε βράδυ εντατικούς ελέγχους τόσο για την εγκληματικότητα όσο και για τα μέτρα του κορονοϊού. Ήταν εκείνη η εποχή που έπρεπε να στέλνουμε αναφορά και ραπόρτο στο Υπουργείο Υγείας για το πότε θα βγούμε έξω από τα σπίτια μας. Αυτή ήταν η κατάντια του ελληνικού κράτους. Φίλε μου, γράψτε κάτω στα σχόλια τι αναμνήσεις έχετε από εκείνη την εποχή που στέλναμε μηνύματα για να βγούμε έξω από το σπίτι μας. Παίρναμε άδεια δηλαδή. Και συνεχίζω λέγοντας ότι η αστυνομία τότε πραγματοποιούσε ασφιχτικούς και πιεστικούς ελέγχους στις κοινωνικές μάζες, με αποτέλεσμα, αν θυμάστε όλοι σας, τα μισά νοικοκυριά στην Ελλάδα να έχουν αγοράσει από ένα σκύλο, απλά και μόνο για να μπορούν να το βγάλουν μία βόλτα μέσα στη νύχτα. Μόνο που εκείνη τη συγκεκριμένη νύχτα ο Νότης Σφακιανάκης συνελήφθη σε έναν τυχαίο έλεγχο, σε εισαγωγικά φίλοι μου το τυχαίο, γράψτε μου πάλι στα σχόλια αν νομίζετε ότι ήταν στημένο ή όχι.
Και όπως έλεγα, ο Νότης Φακιανάκης συνελήφθη σε έναν τυχαίο σε εισαγωγικά έλεγχο, όπως δήλωσε η αστυνομία, έχοντας μαζί του μία τσάντα με μικρή ποσότητα κοκαίνης και ένα όπλο για το οποίο δεν διέθετε ενεργεία άδεια χρήσης και οπλοφορίας. Για τη συγκεκριμένη σύλληψη υπόθηκαν πάρα πολλά. Πολλοί πίστεψαν ότι δεν πρόκειτο για ένα τυχαίο γεγονός, όπως τώρα και εμείς φίλοι μου που κάνω αυτό το βίντεο, αλλά ότι η αστυνομία είχε στήσει τον μπλόκο στον τραγουδιστή μέσα από πολύ περίεργες διαδικασίες με σκοπό να τον αποκαθιλώσει. Μάλιστα ακούστηκε έντονα και κάτι ακόμα, ότι η υπόθεση αυτή ήταν ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμών με στόχο να ανακόψουν τη ψεύθρενη δισκογραφική του πορεία και τις εκατοντάδες χιλιάδες πωλήσεις που σημείωνε ο Νότης Φακιανάκης. Και δεν ήταν μόνο αυτό, φίλοι μου, ο Άρχοντας μιλούσε πολύ. Ποιος τους μωρέ αυτούς τώρα που τα πούνε? Πέρα από την νυχτερινή ζωή, ο Άρχοντας εκδηλωνόταν με τις δηλώσεις του και ξεσήκωνε τα πλήθη, όπως κάνει ακόμα και τώρα με την απουσία του. Φανταστείτε να ήταν παρόν. Χωρίς εμένα τι, και δεν υπάρχουν και δεν έχουν λόγο να υπάρχουν, δεν έχουν τίποτα να κάνουν. Και πέραν αυτών δηλαδή, αυτό που κάνουν ουσιαστικά τι είναι? Παραμιλάνε, δεν μιλάνε, παραμιλάνε. Ασταμάτητα όμως, γιατί δεν έχουν άλλη εργασία, περισσότεροι ανεπάγγελτοι. Όπως και να έχει όμως, φίλοι μου, ο Σφακιανάκης οδηγήθηκε τελικά στα δικαστήρια. Η σύλληψη του τραγουδιστή έγινε λίγο μετά τις 8 εκείνο το βράδυ στο ύψος γνωστού σούπερ μάρκετ στη συμβολή της Λεωφόρου Βουλιαγμένης με την οδό Ιασονίδου. Ο Νότης Φακιανάκης αμέσως μετά τον εντοπισμό των ναρκωτικών και του όπλου ήταν απολύτως συνεργάσιμος και δεν πρόβαλε την παραμικρή αντίσταση. Γιατί άραγε, φίλοι μου? Γιατί όπως λέει πάντα ο Άρχοντας, η αστυνομία πρέπει να κάνει τη δουλειά της. Έχετε να πείτε κάτι? Με αυτές τις δηλώσεις και δείχνοντας τις χειροπέδες στα χέρια του, ο γνωστός λαϊκός τραγουδιστής περνά το κατόφλι του εισαγγελέα, κατηγορούμενος για παράνομη οπλοκατοχή και κατοχή μικροποσότητας ναρκωτικών ουσιών. Όχι, δεν θέλω να πω κάτι. Θέλω να μην πω κάτι. Ο Νότης Φακιανάκης έκανε αυτές τις δηλώσεις φεύγοντας από την Ευελπίδων, έχοντας πάρει προθεσμία για να δικαστεί στις 2 Δεκεμβρίου. Έχετε να πείτε κάτι για τη χθεσινοβραδινή σας σύλληψη? Την ίδια ώρα λοιπόν οι αστυνομικοί, ακολουθώντας το γράμμα του νόμου, αν και προφανώς κάποιος τους είχε σφυρίξει την πληροφορία από πριν, τον οδήγησαν με χειροπέδες στο αστυνομικό τμήμα της Αργυρούπολης. Αξίζει να τονιστεί ότι εκείνη την ώρα κατευθυνόταν προς το σπίτι του στη Βάρκιζα, έχοντας στείλει κανονικά SMS για τη μετακίνηση του λόγω κορονοϊού και για τον λόγο αυτό δεν του επιβλήθηκε πρόστιμο άσκοπης μετακίνησης. Όπως βλέπουμε, το σύστημα ήταν και γενναιόδωρα απέναντι στον Άρχοντα. Του τη χάρισε για το SMS. Τι άλλο θα ακούσουμε, φίλοι μου? Αντίθετα, για την κοκαίνη δεν φαίνεται τότε να έδωσε ξεκάθαρες και επαρκείς εξηγήσεις. Τριήμερη αναβολή έλαβε τελικά ο γνωστός τραγουδιστής Νότης Φακιανάκης και πρόκειτο να δικαστεί στις 2 Δεκεμβρίου. Η σύλληψή του είχε γίνει γύρω στις 8 το προηγούμενο βράδυ μετά από έλεγχο της αστυνομίας, όπου μέσα στο όχημά του εντοπίστηκε μία τσάντα. Αυτή εμπεριείχε ναρκωτικές ουσίες, για την ακρίβεια 2 γραμμάρια κοκαίνης, ένα τέιζερ καθώς και ένα 9 όπλο. Όχι, πείτε μου, φίλοι μου, εσείς αν ήσασταν ο Άρχοντας, πώς θα κυκλοφορούσατε? Και συνεχίζω λέγοντας ότι βρέθηκε ο Νότης ο Σφακιανάκης να κατέχει ένα περίστροφο, το οποίο κατήχε επί δεκαετίες νόμιμα με κανονική άδεια, η οποία απλώς δεν είχε ανανεωθεί λόγω της κατάστασης με τον κορονοϊό, καθώς και τη μικροποσότητα των ναρκωτικών, για την οποία έδωσε τις δικές του εξηγήσεις. Βρέθηκε ο κ. Φακιανάκης να κατέχει ένα περίστροφο, το οποίο κατήχε επί δεκαετίες νόμιμα, με νόμιμη άδεια, η οποία δεν ανανεώθηκε λόγω κορονοϊού. Αστυνομικές πηγές στο Όπεν δίνουν όμως άλλη εικόνα. Ο κύριος Φακιανάκης έλαβε άδεια οπλοφορίας το 2002. Η ανανέωση της άδειας απορρίφθηκε το 2016. Έναν χρόνο αργότερα έκανε νέο αίτημα και κόπηκε 2 φορές τις εξετάσεις το 2018.
Σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, η άδεια πλοφορίας που δεν ανανεώθηκε από την αστυνομία ήταν για όπλο τύπο Glock, ενώ το όπλο που βρέθηκε να κατέχει παράνομα ήταν πιστόλι Μπερέτα. Ο ίδιος είπε ότι δεν είναι χρήστης της συγκεκριμένης ποσότητας και έδωσε αυτές τις εξηγήσεις. Η μικροποσότητα κοκαίνης έχει σταλεί στο Γενικό Χημείο του Κράτους για ανάλυση. Σε αυτό το σημείο να θέσω ένα ερώτημα και απαντήστε μου κάτω στα σχόλια. Κάποιος σφύριξε ότι ο Νότης ο Σφαγιανάκης δεν είχε ανανεώσει την άδεια και του κάνανε την ενέδρα ή ήταν εντελώς ένα τυχαίο γεγονός? Περάψτε την άποψή σας ελεύθερα στα σχόλια. Με την αυτόφορη διαδικασία οδηγήθηκε αρχικά στο αστυνομικό τμήμα της Αργυρούπολης με σκοπό να παραμείνει η υπόθεση ενεργή και να οριστεί ρητή δικάσιμος. Αμέσως μετά ακολούθησε πανδαιμόνιο στα δημοσιογραφικά γραφεία και το πανδαιμόνιο έγινε ακόμα μεγαλύτερο όταν οι δημοσιογράφοι του αστυνομικού και δικαστικού ρεπορτάζ πληροφορήθηκαν ότι την υπεράσπιση του Νότη Σφαγιανάκη ανέλαβε ένα από τα πιο βαριά ονόματα μεταξύ των ποινικολόγων της Αθήνας, ο Αλέξης Κούγιας, ο οποίος γνωριζόταν και προσωπικά με τον καλλιτέχνη. Το δικηγορικό γραφείο του Αλέξη Κούγια, αναλαμβάνοντας την υπεράσπιση, εξέδωσε μία ανακοίνωση στην οποία ανέφερε: το δικηγορικό μας γραφείο ανέλαβε την υπεράσπιση του κορυφαίου Έλληνα τραγουδιστή. Όπως δημοσιοποιήθηκε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο κύριος Σφαγιανάκης κατηγορείται για παράνομη κατοχή όπλου και για την κατοχή μιας μικροποσότητας ναρκωτικών. Η κατηγορία της όπλοκατοχής του αποδόθηκε για καθαρά τυπικούς λόγους, καθώς είχε λήξει η άδεια νόμιμης κατοχής ενός μικρού όπλου διαμετρήματος 9 χιλιοστών, όπως χαρακτηριστικά προέβαλε στους ισχυρισμούς του ο τότε ποινικολόγος του Αλέξης Κούγιας. Το όπλο, όπως είχε αναφέρει τότε ο Αλέξης Κούγιας, το κατήχε επί δεκαετίες για την προσωπική του ασφάλεια λόγω της ιδιομορφίας του επαγγελματός του, των ωρών που εργαζόταν, αλλά και των χρημάτων που μετέφερε, αφού πολλοί συνάδελφοί του είχαν πέσει κατά καιρούς θύματα ληστειών και επικίνδυνων επιθέσεων. Παράλληλα, ο γνωστός ποινικολόγος είχε προβάλει τότε τον ισχυρισμό ότι η μικροποσότητα των ναρκωτικών που βρέθηκε στο αυτοκίνητο του Σφαγιανάκη δεν ήταν δική του, δίνοντας κάποιες διευκρινήσεις γύρω από αυτό το κομμάτι. Ο Νότης Σφαγιανάκης οδηγήθηκε στον εισαγγελέα με την αυτόφορη διαδικασία, αλλά συνοδευόμενος από δικηγόρο συνεργάτη του γραφείου του Αλέξη Κούγια. Και εγώ είμαι επίσης η Μαρία Ρεκαδά, που μπορώ να σε βοηθήσω. Ας τα φιλιά. Γιατί? Πάμε. Για το φόβο. Σε παρακαλώ. Όχι, λίγο μια Σας παρακαλώ με διακόπτε γιατί θα φύγω. Άρα με ακούτε, κύριε Κούγια. Αν θέλετε λοιπόν, μετά θα το βγάλετε. Άρα με ακούτε. Ζήτησε αναβολή της εκδίκασης και έτσι ορκίστηκε νέα δικάσιμος. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να σημειώσουμε, φίλοι μου, ότι για τη συγκεκριμένη υπόθεση ακόμα και σήμερα δεν γνωρίζουμε την τελική δικαστική της έκβαση. Αν δηλαδή η υπόθεση δικάστηκε ποτέ ή αν ο Σφαγιανάκης τιμωρήθηκε, αθωώθηκε ή απαλλάχθηκε και με ποιες ακριβώς ποινές. Έχει μείνει η υπόθεση ως σιτάρι. Δεν γνωρίζουμε ποια είναι η εξέλιξή της. Όποιοι γνωρίζουν, παρακαλώ γράψτε το στα σχόλια να ενημερωθούμε όλοι μας. Μου έχει προκαλέσει αλγινή εντύπωση η συμπεριφορά συγκεκριμένων αστυνομικών, όχι ακριβώς αυτών που το συνέλαβαν. Για έναν εξ αυτών υπάρχουν συγκεκριμένα παράπονα, γιατί φαίνεται σαν να γνώριζε κάτι και στοχευμένα ουσιαστικά προσπάθησε να καταξευτελίσει τον κύριο Σφαγιανάκη, τον κατέβασε σχεδόν δια της βίας από το αυτοκίνητό του και ακολούθως έκανε στοχευμένο έλεγχο. Και επίσης εκείνο που με έχει σοκάρει είναι η διαπόμπευση του κύριου Σφαγιανάκη με τη δημοσιοποίηση του ονόματός του από τη νύχτα από την αστυνομία και ακριβώς και των κατηγοριών που αντιμετώπιζε πριν καν στεγνώσει το μελάνι της απολογίας του. Και αυτό που συνέβη την επομένη, όταν με εντελώς προκλητικό τρόπο, λες και πρόκειτο για ένα εγκληματία, τον οδήγησαν σιδηροδέσμιο μπροστά σε όλες τις τηλεοράσεις για να τον ξεφτυλίσουν. Γιατί
Ο λόγος που οι αστυνομικοί τοποθετούν χειροπέδες στα χέρια των κατηγορουμένων να μην τα πετεύσουν. Δεν είναι για κανένα λόγο. Οι χειροπέδες δεν παίρνουν για να διαπομπεύεται ένας κατηγορούμενος, ούτε για να δείχνει η αστυνομία ότι δήθεν δεν υπολογίζει ανθρώπους, αν είναι διώσια πρόσωπα, αν είναι διάσημα πρόσωπα. Εδώ όμως είχαμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που ούτε πρόκειται να δραπετεύσει, ούτε δεν κάνει ένα επικίνδυνο πρόσωπο να επιτεθεί σε κανέναν. Σπύρο, με ακούει ο κύριος Κούγιας. Ένα λεπτό να τελειώσω. Θα ήθελα να με ακούει. Και μετά να μου κάνετε το ερώτημα. Γιατί δεν ακούτε τα ερωτήματά σας, δεν ακούω τίποτα. Λοιπόν, εγώ να τελειώσω αυτή την τοποθέτησή μου, θα σας παρακαλέσω να τελειώσω την τοποθέτησή μου. Δεν τοποθετούμε λοιπόν χειροπέδες σε κάποιον. Για κάποιον. Για πρόσωπο, αλλά για όποιον τοποθετούμε. Προβλέπεται στους κανονισμούς. Όμως αυτό γίνεται για να μην δραπετεύσει κάποιος ο οποίος είτε οδηγείται στο δικαστήριο, είτε οδηγείται στην εισαγγελία, είτε μετάγεται από μια φυλακή σε άλλη, επειδή έχουν συμβεί πολλά, αλλά κυρίως όταν πρόκειται για επικίνδυνες προσωπικότητες. Ναι. Όταν έχεις τον κορυφαίο Έλληνα τραγουδιστή, ο οποίος δεν έχει δώσει κανένα δικαίωμα γενικώς για βίαιες συμπεριφορές εις βάρος ανθρώπων. Μπορεί να κάνει τοποθετήσεις πολιτικές, μπορεί να κάνει τοποθετήσεις κοινωνικές, μπορεί να λέει οτιδήποτε, αλλά δεν έχει επιτεθεί απέναντι σε κανέναν. Και του βάζεις χειροπέδες για να τον διαπομπεύσεις και να δείξεις ότι δήθεν η αστυνομία δεν υπολογίζει ούτε ονόματα, ούτε δύναμη προσωπική, ούτε κοινωνική θέση. Αυτό είναι παράφραση της πραγματικότητας. Αυτό είναι ακραία αντικοινωνική συμπεριφορά εκ μέρους της αστυνομίας. Μπορεί να μ' ακούσει και ο κύριος επειδή Κούγιας, κατ' επανάληψη το έχω δει και με ό,τι σημαίνει η παρουσία μου σε όλα αυτά τα χρόνια που είμαι δικηγόρος και έχω τη δύναμη να το πω. Εγώ τα ερωτήματα. Όχι, λίγο μια σας παρακαλώ μην με διακόπτε γιατί θα φύγω. Άρα με ακούτε κύριε Κούγια. Αν θέλετε λοιπόν, μετά θα το βγάλετε. Κρατήστε το στο μυαλό σας και να μου το υποβάλλετε. Εντάξει τότε. Εγώ θέλω λοιπόν να σας πω ότι αυτή η συμπεριφορά, όπως και η συμπεριφορά ενός κυρίου που περιφέρεται στα κανάλια ως συνδικαλιστής. Δεν ξέρω αν έχει υπηρετήσει ο αστυνομικός πουθενά, γιατί εγώ το βλέπω συνέχεια να συναντάται σε διάφορα μέρη με κάποιους δικηγόρους που κάνουν τους δικηγόρους ενώ δεν έχουν άδεια. Και να συζητάνε άλλα θέματα. Και να φέρεται ότι και να διατυμπανίζει γεγονότα τα οποία μόνο αυτός που γνωρίζει τη δικογραφία πρέπει να τα γνωρίζει, κάτι που είναι και παράνομη η πράξη, το να αναφέρει σε δικογραφία που δεν έχει αρμοδιότητα να την γνωρίζει. Είναι πραγματικά παράνομη συμπεριφορά. Εγώ θα συστήσω στον κύριο Σφακιανάκη να μηνύσουμε το συγκεκριμένο αξιωματικό που είναι πρόεδρος των αξιωματικών της αστυνομίας, γιατί έχει παραβεί το νόμο προστασίας προσωπικών δεδομένων. Δεν είναι δυνατόν να γνωρίζει το περιεχόμενο της δικογραφίας. Επίσης, δεν είναι δυνατόν να γνωρίζει τίποτα από τα απόρριτα έγγραφα που αφορούν είναι η πρώτη φορά που μια χορήγηση αδείας δικογραφία. οπλοφορίας στον Σφακιανάκη. Δεν με ακούτε και δεν αυτός μπορώ ο να άνθρωπος σκάσω. ο οποίος για τους δικούς του λόγους, και μάλλον για την προσωπική του πελατεία στον δικαστής, έκανε αυτά που έκανε. Σας το λέω ευθέως, θα την αντιμετωπίσει στη δικαιοσύνη. Αυτή είναι η εισήγηση του κ. Σφακιανάκη. Αν το κάνει, δεν υπάρχει. Ποιο είναι το ερώτημα? Ωραία. Αρχικά να ξεκινήσω από το θέμα. Ποιο είναι το ερώτημα? Το θέμα της αστυνομίας και το πώς φέρθηκαν στον Νότο Δεν Σφακιανάκη. ακούγεστε. Δεν ακουγόμαστε. Ορίστε, κύριε δεν ακούω τι Πρόεδρε, λέτε. κύριε Πρόεδρε, ακούστε με. Ναι. Αρχικά λοιπόν, εμείς στο αστυνομικό. Ποια κυρία υποβάλλει το ερώτημα? Η κυρία Σκορδά είναι. Δεν σας ακούω καθόλου, κυρία Σκορδά, ένα λεπτό. Κύριε Κούγια, τώρα με ακούτε? Ναι, σας ακούω τώρα. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Ναι, επελαχίστο, αλλά σας ακούω. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, εμείς από το αστυνομικό ρεπορτάζ που είχαμε εδώ στον Αντένα, από τον δημοσιογράφο του αστυνομικού ρεπορτάζ, είχαμε τις εξής πληροφορίες. Ότι ο κύριος Σφακιανάκης ήταν πολύ ευγενικός, του ζητήθηκε να γίνει ο έλεγχος γιατί στην θέση του συνοδηγού υπήρχε το όπλο, το τσαντάκι τέλος πάντων, και γι' αυτό το λόγο κάνανε τον έλεγχο, αλλά ήταν πολύ ευγενικός, δεν υπήρχε κανένα θέμα και για πρώτη φορά ακούμε ότι του ζήτησαν να βγει έξω, ότι έγινε ολόκληρη φασαρία. Μέχρι στιγμής λοιπόν τα στοιχεία που είχαμε από το ρεπορτάζ από δημοσιογράφο ήταν αυτά, ότι όλα κύλησαν πολύ ομαλά και ίσα ίσα τονίστηκε και η ευγένεια του κ. Σφακιανάκη, ευγένεια δική μου λέξη, ότι ήταν τέλος πάντων πολύ συμβιβαστικός, ότι έκανε αυτά που του ζητούσαν οι αστυνομικοί. Δεν ισχύει πια αυτό, εσείς λέτε κάτι άλλο τώρα, για πρώτη φορά το ακούμε. Επιβεβαίνω ότι αυτό του που σας είπα κάνανε προηγουμένως. φασαρία, τον βγάλανε έξω. Ένα λεπτό. Του μίλησαν ας πούμε κάπως. Ακούστε λοιπόν. Ναι. Πρώτα απ' όλα επιβεβαιώνεται στον ακραίο βαθμό το ότι η αστυνομία στον συνεργάτη σας δημοσιογράφο περιέγραψε γεγονότα τα οποία κανείς δεν πρέπει να γνωρίζει.
Η αστυνομία δηλαδή, δεν είναι κοστοπούλα της γειτονιάς. Έχει θεσμικό ρόλο. Πρώτον θέμα. Αυτά που περιέγραψε. Δηλαδή τώρα τι λέτε, θα με αφήσετε να μιλήσω, κυρία Σκορδά? Να τελειώσω, αν θέλετε, την τοποθέτησή μου. Αν δεν θέλετε την παρουσία μου, θα αποχωρήσω γιατί έχω σοβαρότερα πράγματα. Λοιπόν, ακούστε με. Όταν λέτε λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, εν πάση περιπτώσει. Ακούστε με λοιπόν για να τελειώνουμε. Αν θέλετε να συντηρήσετε γιατί με απειλείτε ότι θα φύγετε, κύριε Κούγια, επειδή θέλω να κάνω μια ερώτηση. Τη συζήτησή μας επί ασκετή ώρα, εγώ δεν θέλω. Ακούστε λοιπόν την απάντησή μου. Επιβεβαιώνεται στο ακραίο βαθμό αυτά που σας είπα. Ο κύριος Φακιανάκης ήταν απόλυτα ευγενής, ήταν απόλυτα συνεργάσιμος, όμως ένας αστυνομικός χωρίς κανένα λόγο τον κατέβασε με το ζόρι κάτω από το αυτοκίνητο, λες και να τα κακοποιώσει, ενώ γνώριζαν ποιος είναι. Είχαν δει και τα έγγραφα τα οποία επιβεβαίωναν τη δυνατότητά του να κυκλοφορεί εκτός ωραρίου λόγω του lockdown. Και ενώ δεν υπήρχε κανένας λόγος και πρέπει να φύγει, ένας συγκεκριμένος από αυτούς τους αστυνομικούς με τελώς ανάγωγο τρόπο του είπε κατέβα κάτω και αμέσως πήγε κατευθείαν σε αυτή την τσάντα, όπου αυτή τη στιγμή δεν θέλω να πω λεπτομέρειες γιατί εμείς έχουμε απαντήσεις για όλες την υπόθεση αυτή. Και λες και ήταν στοχευμένη ενέργεια, λες και γνώριζε εκ του ορμίου τι θα βρει, ενώ και ο Σακιανάκης αν γνώριζε ότι υπάρχει μέσα για την οπλοφορία και την οπλοκατοχή, δεν έχω να πούμε τίποτα. Καλά κάνανε και σαν πράξη πραγματικά δεν μπορούμε να πούμε ότι ο Νότης Φακιανάκης δεν πρέπει να τιμωρηθεί για την πράξη της οπλοκατοχής, της παράνομης οπλοκατοχής. Αλλά για το θέμα των ναρκωτικών, ο κ. Φακιανάκης θα μπορούσε ανα πάσα στιγμή, γιατί αν γνώριζε ότι υπήρχαν αυτά τα ναρκωτικά σε οποιοδήποτε σημείο του αυτοκινήτου, να σταματήσει 15 μέτρα πιο κάτω, να κάνει έτσι σε αυτό το φακελάκι, να το αδειάσει και να μην έχει κανένα πρόβλημα. Εδώ φαίνεται όμως ότι κάποιος κάτι γνώριζε στην προκειμένη περίπτωση. Και επειδή έχουμε απαντήσεις, γιατί όπως θα έχετε δει και στην αρχή η αστυνομία διέδωσε ότι δήθεν ο κ. Φακιανάκης παραδέχτηκε ότι είναι δική του αυτή η ποσότητα, παραδέχτηκε ότι την είχε για δική του χρήση, κάτι που είναι τελώς ψευδές. Θα σας δώσω, γιατί πρέπει να αντιμετωπίσει ο κ. Φακιανάκης αυτήν την κατασκευή που έχει γίνει. Έχω πάρει αντίγραφα της εικογραφίας. Τι έχει πει ακριβώς ο κ. Φακιανάκης? Μα εδώ στην αρχή, να σας πω κάτι. Ωραία, να σας πω λίγο κάτι. Δεν κατάλαβα τι είπατε. Σε όλους δεν πρέπει να μπαίνουν χειροπέδες. Οποιοςδήποτε μπορεί να καταλάβει οτιδήποτε. Ο κ. Φακιανάκης 17 χρόνια. Να τελειώσω εγώ την τοποθέτησή μου, κυρία μου. Είμαι μία απλή πολίτης και με βρίσκουν. Νομίζω ότι η κυρία Σκορδά δεν θέλει να ενημερωθεί ο κόσμος και θέλει να κάνει και μια επίδειξη εξυπνάδας. Επιτρέψτε μου λοιπόν να απαντήσω σε αυτό που σας λέω. Ξαναλέω και πάλι. Ρωτάω κάτι πολύ απλό. Ευθέως. Αν θέλετε την παρουσία μου στην εκπομπή σας. Για να το τελειώνουμε το θέμα αυτό. Κύριε Κούγια, ο κύριος Φακιανάκης 17 χρόνια παίρνει άδεια οπλοφορίας. Για λόγους που δεν έχουν εξηγηθεί ποτέ, μετά από 17 χρόνια αρνούνται την ανανέωση της αδείας του. Και πάλι επανήλθε τις προηγούμενες μέρες με τον ίδιο τρόπο, ενώ λοιπόν τον θεωρούσαν ικανό και ενώ τον θεωρούσαν ως πρόσωπο που πρέπει να προστατευτεί με μια άδεια οπλοφορίας επί 17 χρόνια, για διευκρίνιστους λόγους δεν ανανεώνουν την άδειά του. Και ξαφνικά γίνεται και αυτός ο έλεγχος. Ωραία. Και μιλάμε τώρα για έναν άνθρωπο που 17 χρόνια δεν έχει κάνει χρήση αυτού του όπλου πουθενά. Τελείωσα την παρουσία στην εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε όταν θα γίνει δίκη. Να είστε καλά. Χάρηκα πολύ. Κύριε Κούγια, μην τυχόν και φύγετε. Θα το πάρω τηλέφωνο τώρα. Είναι δυνατόν? Αποχώρησε ο κύριος Κούγιας, δεν ήθελε να δώσει περαιτέρω συνέχεια. Μα είπε αυτά που ήθελε και δεν άφησε να ρωτήσουμε. Και κυρίες και κύριοι, οι εποχές αλλάζουν, τα πράγματα τρέχουν. Και αυτή τη στιγμή με την απουσία του Νότη μιλάμε για νυχτερινά καταστήματα στα οποία ουσιαστικά δεν μπορείς πλέον να διασκεδάσεις. Υπάρχουν μαγαζιά όπου ο ήχος είναι υπερβολικά δυνατός, με τρελά δεσιμπέλ, ενώ έχει αλλάξει ριζικά όλη η διαρρύθμισή τους. Τα μεγάλα παραδοσιακά τραπέζια έχουν αντικατασταθεί από σκαμπό. Δεν είναι οι εποχές όπου ο άρχοντας τραγουδούσε και όλα ήταν στην τάξη. Πλέον ο κόσμος συμπεριφέρεται διαφορετικά. Γράψτε στα σχόλια αν το έχετε παρατηρήσει κι εσείς, μετά τα τσιμπηματάκια. Και πάμε φίλοι μου να συνδέσουμε αυτά τα δύο θέματα, τη σύλληψη του άρχοντα και τη χρήση των ναρκωτικών που είχε βγει ο Νότης Φακιανάκης δημοσίως στην τηλεόραση και είχε γίνει μια από τις πιο ιστορικές εκπομπές στην ελληνική τηλεόραση. Ήταν μια παρόμοια συζήτηση που κάνουμε τώρα γύρω από τη σχέση του Σφακιανάκη με τα ναρκωτικά. Τότε ο Νότης είχε εκδηλωθεί για πρώτη φορά σε μια τηλεοπτική εκπομπή το μακρινό 1995.
Τότε ο Νότσος Φαγιανάκης είχε μιλήσει ανοιχτά για τη σχέση του με τις ναρκωτικές ουσίες απέναντι σε ένα περίεργο και εντελώς ανομοιογενές πάνελ. Αυτά, φίλοι μου, μόνο ο άρχοντας μπορεί να τα κάνει. Είχε ομολογήσει on κάμερα ότι έκανε χρήση ναρκωτικών ουσιών, λέγοντας χαρακτηριστικά σε εκείνη την πολύκροτη εκπομπή που είχε προκαλέσει τεράστια αίσθηση στον κόσμο, λέγοντας «Κάπνιζα μαρουχοάνα για 10 χρόνια». Ο δημοφιλής τραγουδιστής, καλεσμένος τότε στην εκπομπή στην πόλη των ψευδαισθήσεων, ήταν στο New Channel το 1995, σε μια πραγματική κατάθεση ψυχής, μιλούσε τόσο για την προσωπική του εμπειρία, όσο και για το πώς γινόταν η διακίνηση των ναρκωτικών μέσα στα κέντρα διασκέδασης Αθήνας. Μιλάμε τώρα πληροφορίες από πρώτο χέρι από τον Νότι Σφαγιανάκη. Το εκπληκτικό εκείνης εκπομπής ήταν τα πρόσωπα που βρισκόταν στο πάνελ. Ανάμεσά τους ήταν παλιός διώκτης της δίωξης ναρκωτικών Δημήτρης Αποστολόπουλος, ο επωνομαζόμενος από αστυνομικούς και αστυνομικούς ρεπόρτερ ως ο Κάλαχαν της ελληνικής αστυνομίας, αντιστράτηγος εν αποστρατεία και τέος διοικητής της ασφάλειας Αθηνών αλλά και της δίωξης. Κοιτάξτε, φίλοι μου, που πήγε ο Νότσος Σφαγιανάκης μέσα στη φωλιά του Λύκου και μιλούσε για τις ουσίες. Μιλάμε τώρα, ή είχε πολλά κιλά κάκαλα ή είχε άγνοια κινδύνου. Επίσης παρόντες ήταν ο γνωστός ποινικολόγος Βαγγέλης Ναούμης, καθώς και ο γνωστός επιχειρηματίας νυχτερινών κέντρων Αργύρης Παπαργυρόπουλος. Πίσω από όλο αυτό το γκλάμουρ της νυχτερινής διασκέδασης, πίσω από τις φωτεινές μαρκίζες, ο Νότης το ξέρει πολύ καλά και όλοι το ξέρουμε, υπάρχει και διακίνηση ναρκωτικών. Υπάρχει και άλλου είδους προσφερόμενες παράνομες υπηρεσίες. Τι έχεις να μου πεις εσύ γι' αυτό? Η αστυνομία απαγορεύει, όχι μόνο η ελληνική αστυνομία, η αστυνομία παγκόσμια απαγορεύει τη μαριχουάνα που μπορώ να την φυτέψω στο σπίτι μου και να την καπνίζω όποτε γουστάρω εγώ, χωρίς να ενοχλώ κανέναν, και επιτρέπει τα τσιγάρα τα οποία αναγκάζομαι να τα αγοράζω, άρα εις βάρος της οικονομίας της δικής μου και γενικότερα του κράτους που καταφέρνουμε τα περισσότερα από την Αμερική, και το αλκοόλ, το οποίο και αυτό έρχεται από τη Σκωτία, από την Αγγλία, από την Αμερική κτλ. Ακριβώς. Γιατί αυτά τα επιτρέπει, τα οποία τσιγάρο σου δημιουργεί καρκίνο των πνευμόνων, των κυτάρων, των έτσι, των αλλιώς. Το κατάλαβα να σας απαντήσω, μην με γρηγορούμε. Ναι. Καταρχήν, ό,τι απαγορεύεται από ουσία εξαρτησιογόνων, την απαγορεύει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Το τσιγάρο είναι. Τον απαγορεύει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Και δεν μπροστά σας έναν άνθρωπο ο οποίος έχει σχέση με αυτά και τα γνωρίζει εκ πείρας και όχι θεωρητικά. Και θα σου πω και κάτι άλλο ακόμα. Εγώ θεωρούσα και θεωρώ τα περισσότερα ατυχήματα που γίνονται από τους νεαρούς, ιδίως τις βραδινές ώρες, οφείλονται στο ποτό και στο τσιγαριλίκι. Όχι. Όχι, διαφωνώ, είναι υπέρ εδώ, διαφωνώ θα κάνω μία παρατήρηση. Ακούσατε τι είπε ο Νότης Φακιανάκης, ο οποίος έκανε και χρήση τέτοιων ουσιών. Όχι χρήση. Τι χρήση? Κάπνιζα μαριχουάνα 10 χρόνια. Κάπνιζα χασίσι δηλαδή 10 χρόνια. Και κατάφερε να αποτοξινωθεί. Όχι να αποτοξινωθεί. Από τι να αποτοξινωθεί? Δεν δημιουργεί εξάρτηση. Δεν δημιουργεί εξάρτηση. Για να ξέρουν, ναι. Δεν δημιουργεί ψυχική εξάρτηση. Διήστανται οι γνώμες. Δεν δημιουργεί εξάρτηση. Δεν διήστανται καθόλου οι γνώμες. Το μόνο που σου δημιουργεί η μαριχουάνα είναι να σου ανοίγει κάποια παράθυρα τα οποία έτσι δεν μπορεί να τα ανοίξει από μόνο σου. Θεωρείται πρωτάλαμος για τα σκληρά ναρκωτικά? Δεν θεωρείται τίποτα. Παραμύθι του κερατά είναι. Κατά πόσο μύθος η πραγματικότητα είναι προθάλαμος για σκληρά ναρκωτικά? Είναι μύθος. Δεν είναι πραγματικότητα. Και τότε θα τον αφήνανε ελεύθερο και σου λέω όχι, δεν τα αφήνουν ελεύθερο. Στρατηγέ μου, θέλω να μιλήσει αυτό επάνω. Ο Νότης, μας ακούνε και πολλοί νεολαίοι και θέλω να δώσει κάποια πράγματα. Υπάρχει σκοπιμότητα διότι εδώ παίζονται 3 εκατομμύρια με τα τσιγάρα και με το αλκοόλ. Ενώ τη μαριχουάνα θα τη φυτεύω στο σπίτι μου και θα την καπνίζω όποτε θέλω εγώ. Το ίδιο έγινε στην Ολλανδία και δεν προλαβαίνουν να ψάξουν ποιος πουλάει την καλύτερη μαριχουάνα. Στην Ολλανδία υπάρχει το μπουλντόκο που πηγαίνει και αντί να πιει καφέ, παραγγέλνει τον καφέ σου και όποιο χασίσι θέλει σου φέρνει με το δίσκο και καπνίζει. Λοιπόν, στην Ολλανδία υπάρχουν οι ναρκωμανείς που έχουν πέσει στα σκληρά ναρκωτικά, όχι από το χασίσι. Από την κοινωνική. Εδώ έχει γίνει σε πληροφορώ, με συγχωρείς που παρεμβαίνω έτσι. Ναι. Έχει γίνει και στο ΚΕΘΕΑ. Αν διαβάζει μελέτες στο ΚΕΘΕΑ που έχουν γίνει, το 67% των τοξικομανών στην Ελλάδα έχουν ξεκινήσει από το χασιζάκι. Από τα τσιγαριλίκια. Όχι, έχουν ξεκινήσει από την έλλειψη επίπεδου. Έχουν πέσει στην ηρωίνη όταν είσαι ένας άνθρωπος συγκροτημένος από την κοινωνία. Πήγαν απευθείας στην ηρωίνη. Από ξεκινήσαν το χασίς.
Ο έμπορος δεν είναι ο ίδιος. Μα όταν είσαι στο ψάξιμο θα ξεκινήσει από κάτι. Η μαριχουάνα πουλάει. Η ηρωίνη πουλάει. Σημασία νομίζω δεν έχει από πού ξεκινάμε. Και πού καταλήγεις. Το θέμα είναι αν υπάρχει πρόληψη ή καταστολή. Με την καταστολή και την ποινικοποίηση δεν λύνεται το θέμα των ναρκωτικών. Κάπου πάμε σε άλλα χωράφια. Στρατηγέ μου, η ηρωίνη δεν σκοτώνει κανέναν. Σε τελική ανάλυση. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος, είναι λούκι τα ναρκωτικά. Βεβαίως και είναι λούκι. Είναι λούκι. Η ηρωίνη δεν έχει σκοτώσει ποτέ κανένα. Μπορείς να τρυπιέσαι από τώρα μέχρι να πεθάνεις στα 90 σου, δεν ξέρω πότε, όμως θα είσαι ένα ρεμάλι. Όταν όμως η ανοχή, η εξάρτηση που σου δημιουργεί, αυτό το σύνδρομο το οποίο είναι φοβερό, έτσι, και η ανοχή του οργανισμού να μην αρέσκεται και να μην αποζητά μόνο τη συγκεκριμένη ποσότητα, να θέλει μεγαλύτερες ποσότητες για να ικανοποιήσει πλέον αυτά τα οποία ικανοποιούσε το ένα γραμμάριο, από εκεί και πέρα όχι μόνο παρθένος δεν είσαι, αλλά καταντάς το ρεμάλι που είπες εσύ. Μα αυτό θα το πάθει εγώ. Επομένως είναι. Αρρώστια. Μα δεν έχω παραδείγματα. Ο κύριος Φαγγελάκης. Δεν δήλωσε ποτέ εξαρτημένος. Μα δεν ήμουν. Διαρωτήθηκε αν η μαριχουάνα δημιουργεί εξάρτηση. Δεν δημιουργεί εξάρτηση. Κύριε Ναουμίδη, είπε ότι δεν δημιουργεί προβλήματα η ροή. Όχι, δεν δημιουργεί προβλήματα. Όταν παίρνει συγκεκριμένη ποσότητα. Δεν σκοτώνει. Σκοτώνει να τελειώσει αυτό το αλκοόλ που είναι. Όμως σκοτώνει, είδες πώς σκοτώνει, πόσο σκότωσε. Όχι, σκοτώνει. 68 είναι μέχρι τώρα. 68 θάνατοι από την ηρωίνη μπροστά στα ποσοστά των θανάτων από το αλκοόλ και από το τσιγάρο, από τον καρκίνο δηλαδή που επέρχεται από το τσιγάρο, είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό. Όμως εγώ αποτρέπω όλους αυτούς που μας ακούνε να κάνουν οποιαδήποτε χρήση οποιασδήποτε ναρκωτικής ουσίας. Γιατί είναι αχρίαστη στον άνθρωπο. Γι' αυτό. Γιατί στο μυαλό μας υπάρχουν τα πάντα. Ό,τι μπορεί να δώσει η ηρωίνη, το χασίσι, το έτσι, το αλλιώς, υπάρχουν στο μυαλό μας. Αρκεί ο άνθρωπος να ψάξει να βρει τον τρόπο μέσα από εκπαίδευση να τα βγάλει αυτά μπροστά έξω. 68 νεκροί δεν είναι τίποτα που πεθάνουν. 68 παιδιά νέα στον δρόμο, χωρίς λόγο. Δεν είναι μήνυμα αυτό. Δεν πρέπει να δώσουμε μήνυμα ζωής ώστε και οι 68 αυτοί να μην πεθάνουν. Αυτό είπα προηγουμένως. Όχι, είπες δεν είναι τίποτα οι 68. Δεν είναι τίποτα το ποσοστό μπροστά στα ποσοστά τα άλλα τα οποία δεν βγαίνουν στην επιφάνεια. Δεν πρέπει να δώσουμε μήνυμα. Το μήνυμα είναι ότι και οι 68. Μπράβο. Δίνουμε μήνυμα ζωής ώστε και οι 68 δεν πρέπει να πεθάνουν. Δεν είναι το πόσοι θα πεθάνουν ή τι θα πεθάνουν. Είναι μην δοκιμάζετε τα ναρκωτικά. Αυτή η εκπομπή είχε σημειώσει αστρονομικά νούμερα τηλεθέασης και ήταν, θα λέγαμε, μία από τις πιο ειλικρινείς, είτε συμφωνεί κάποιος είτε διαφωνείς με τα λεγόμενα που είχε υποστηρίξει ο Νότης. Για να είμαστε ειλικρινείς, προσωπικά διαφωνούμε κάθετα και οριζόντια και κατηγορηματικά. Δεν νοείται να βγαίνει στην τηλεόραση, ακόμα και αν είναι καπνιστής κάποιος, ή να κάνει χρήση χασίς, μαριχουάνας ή ηρωίνης και να το διατυμπανίζει. Διαφωνούμε απόλυτα με τα λεγόμενα του Νότι του Σφακιανάκη και θεωρούμε λάθος του να ακούγεται δημόσια ότι το χασίς δεν αποτελεί τον δρόμο που οδηγεί σε ακόμα πιο σκληρά ναρκωτικά. Πρόκειται για πολύ επικίνδυνες εικασίες που δεν στηρίζονται επιστημονικά πουθενά. Αν θέλετε, γράψτε και εσείς την άποψη σας από κάτω. Πάντως δεν νοείται όταν λέγεσαι άρχοντας να βγαίνεις και να διατυμπανίζεις τη χρήση ναρκωτικών ουσιών και ότι δεν οδηγούν σε σκληρότερη χρήση ναρκωτικών ουσιών. Για αυτό δεν έχουμε προσωπική εμπειρία, οπότε χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια όσοι γνωρίζετε περί αυτού του θέματος. Προσέξτε, είναι λίγο ευαίσθητο το θέμα, γράψτε με σύνεση παιδιά. Επίσης να πούμε ότι δεν γίνεται να μιλάς έτσι δημόσια στον κόσμο τη στιγμή που αποτελείς ένα ζωντανό είδωλο και ένα πρότυπο για την κοινωνία, αφήνοντας μάλιστα να εννοηθεί ότι συνεχίζεις να κάνεις χρήση ναρκωτικών, κάτι που δυστυχώς αποδείχθηκε χρόνια μετά τη σύλληψή του, όπως προαναφέραμε. Βεβαίως ο καθένας στο κρεβάτι του, στο σπίτι του ή στους χώρους και τους τεκέδες που μπορεί να συχνάζει είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι γουστάρει. Δεν νομίζουμε όμως ότι δικαιούται, σε εισαγωγικά, ένα ίνδαλμα σαν το Σφακιανάκη να ομολογεί δημόσια την επαφή του με τις ναρκωτικές ουσίες. Βέβαια εκείνη η πρωτοφανής ειλικρίνειά του είχε τρομάξει τότε τους τηλεθεατές. Και να πω επίσης ότι ο Νότης έχει τρομάξει πάρα πολλούς και για άλλους λόγους. Τους λόγους τους καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται να τους αναφέρω. Έχει τρομοκρατήσει το σύστημα με τα λεγόμενά του. Πετάει συνεχώς βόμβες ο άρχοντας.
πέρα από όλα αυτά και την αγάπη μας προς τον Νότι Σφακιανάκη, οφείλουμε να είμαστε κάθετα αντίθετοι στην οποιαδήποτε χρήση ναρκωτικών ουσιών, διότι το χασίς οδηγεί εύκολα στην ηρωίνη, η ηρωίνη στην κοκαίνη και η κοκαίνη τελικά στο θάνατο. Ο Νότης ο Σφακιανάκης υπήρξε λαλίστατος εκείνες τις εποχές. Είχε συνυπάρξει τηλεοπτικά και ραδιοφωνικά με τον Αντώνη Ρέμο. Τότε ο Νότης ο Σφακιανάκης είχε επιτεθεί στο μακαρίτη Παντελή Παντελίδη, μάλιστα είχε σοκάρει το Πανελλήνιο με την ερώτηση που είχε απευθύνει περιπεκτικά στον Αντώνη Ρέμο, ρωτώντας τον χαρακτηριστικά «Είσαι γκέι?» Ακούστε φίλοι μου τι είπε ο Άρχοντας. Και ποια ήταν η αντίδραση του Αντώνη Ρέμου? Ένα «Ποιο?» Ούτε κατάλαβε τι του είπε ο Άρχοντας. Δεν έχεις νυμφευτεί, όχι παντρευτεί, εσύ παντρευτεί? Δεν έχω νόημα. Τι είσαι γκέις? Αλλά ποιο? Γιατί νυμφευτεί ο άνδρας. Παντρευτεί, παντρεύεται η νύμφη. Νυμφεύεται ο άνδρας. Έγινε ένα περιστατικό, τον Γιώργο τον Πολίτη. Έχω πάει στο σκάφος εκεί που είχε στο Τροκατέρο. Και εκεί που μιλάμε και τα λοιπά, εγώ ακούω κάποια στιγμή εμένα να τραγουδάω ένα τραγούδι που δεν το ξέρω. Και λέω ποιο είναι? Και ήταν ο Παντελίδης. Και λέω του Γιώργου, ρε Γιώργο, έπαθα πλάκα, του λέω τώρα. Η μίμηση με ενοχλεί. Όποιος μιμείται, όποιον. Φίλοι μου, μια ξεχωριστή κατηγορία στα τραγούδια του που ο Νότσος Σφακιανάκης λατρεύει, και επειδή τα λατρεύει αυτός τα λατρεύουμε κι εμείς, είναι τα λεγόμενα κοινωνικά. Χωρίς τα κοινωνικά τραγούδια, φίλοι μου, δεν πάμε πουθενά. Μην ακούτε, εγώ πως λέει και ο ίδιος ο Νότης, μόνο τα ερωτικά. Καλά τα ερωτικά, αλλά παιδιά κοιτάξτε και τα κοινωνικά. Είμαστε ένας λαός που δεν δίνει σημασία σε βαθύτερα πράγματα, μόνο στην επιφάνεια. Σας παρακαλώ, ψαχτείτε κι άλλο. Ο Νότης είναι μια ανεξάντλητη πηγή έμπνευσης και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Ο Νότης ο Σφακιανάκης με τη σπουδαία φωνή του επιδίωξε, και έχοντας αυτή την ιδιότυπη χρειά, να ερμηνεύσει κομμάτια δίνοντας κοινωνικές διαστάσεις. Μέσα από το έργο του, φίλοι μου, βλέπετε ότι ο Νότης σκεφτόταν βαθύτερα και εν ολίγης το πέτυχε, γιατί τα τραγούδια αυτά τα συνόδευε με δηλώσεις του. Μετά από τόσα χρόνια που περάσανε, αν κάτσει κάποιος και κάνει ένα flashback πίσω, θα διαπιστώσει ότι ο Νότης έλεγε τα κοινωνικά, περνούσε τα μηνύματά του στα κέντρα όπου τραγουδούσε και εμφανιζότανε, και ταυτόχρονα έκανε εμπριστικές δηλώσεις. Το εμπριστικές βάζεται σε εισαγωγικά, εμπριστικές για το σύστημα, όχι για το λαό, όχι για μας. Είχε τεράστια ανταπόκριση στο νεαρό κόσμο. Γι' αυτό θα σας πω και ένα μυστικό. Οι αναλύσεις του καναλιού μας λένε πως το target group του Νότι Σφακιανάκη, ακούστε το φίλοι μου, είναι από 35 ως 45 ετών. Αυτό είναι το ωφέλιμο εύρος ηλικίας που είναι τρελαμένο με τον Νότι. Είναι η τελευταία μας ελπίδα. Ο Σφακιανάκης μέσα από τα κοινωνικά του μηνύματα μετατράπηκε κυριολεκτικά σε ένα ήρωα της νύχτας, παίρνοντας στα μάτια του κοινού τη μορφή μιας σχεδόν ηρωικής φιγούρας. Παράλληλα, για όσους δεν το γνωρίζουν, ο Νότσος Σφακιανάκης είχε πραγματοποιήσει μεγάλη συναυλία για το χαμόγελο του παιδιού. Εδώ, φίλοι μου, βλέπουμε το κοινωνικό του έργο. Συγκέντρωσε 18.000 κόσμο στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας και επιπλέον είχε παραχωρήσει τα έσοδα από διάφορες συναυλίες και δίσκους του στο Δήμο Μεγίστης για την ανακαίνιση του Δημοτικού Σχολείου στο Καστελόριζο, αλλά και στη κοινότητα Ορμενίου στον Εύρο για τη δημιουργία μιας αίθουσας πολιτισμού που φέρει τιμητικά το όνομά του. Ο Άρχοντας επέλεξε 2 ακριτικά σημεία για να κάνει την προσφορά του. Αυτό λέει πάρα πολλά. Μερικά χρόνια μετά τη δολοφονία του Σολομού, όλοι θυμόμαστε τη θυσία, τον πυροβολισμό και την ψυχρή δολοφονία του Ελληνοκύπριου ήρωα σε ζωντανή μετάδοση. Ο Νότσος Σφακιανάκης κάλυψε εξ ολοκλήρου τα έξοδα για την κατασκευή ενός μνημείου από το γλύπτη Μιχάλη Λαγουβάρδο προς τιμή του δολοφονημένου ήρωα, το οποίο, ωστόσο, και εδώ είναι το φοβερό της υπόθεσης, δεν έχει τοποθετηθεί ακόμα σε κανέναν δημόσιο χώρο.
εξαιτίας ατέρμονων γραφειοτικών διαδικασιών. Και εδώ φίλοι μου βλέπουμε την πίκρα του άρχοντα μετά από αυτό το γεγονός. Το σύστημα είναι αδιφάγο. Ο Σφακιανάκης θέλησε να πάει λίγο παραπέρα και αυτό ακριβώς πιστεύουμε ότι ενόχλησε το σύστημα. Και επειδή ενόχλησε, πιθανότατα ανακόπηκε και η ξέφρενη πορεία του, ειδικά μετά την περιποτιώδη ιστορία του 2020, η οποία πάντως θεωρούμε ότι δεν άφησε κάποιο αρνητικό στίγμα στην κοινή γνώμη. Αυτό σας το λέω διότι βλέπω την ανταπόκριση που έχει ο Νότης ακόμα και σήμερα, δεν τον ακούμπησε τίποτα. Ίσα ίσα μη σας πω ότι συνέβη και το αντίθετο. Οπότε πιστεύουμε ακράδαντα ότι ο Νότης πρέπει επιτακτικά να επιστρέψει στο ελληνικό τραγούδι και στο λαό του, και αυτό γιατί θα μπορούσε να ερμηνεύσει ακόμα καλύτερα κομμάτια, θα μπορούσε φίλοι μου να εκφράσει ειδικά αυτή την εποχή που είναι δύσκολη για το λαό, τραγούδια πατριωτικά, τραγούδια εθνικών συλλαλητηρίων και τραγούδια έμπνευσης για την νεολαία. Η φωνή του Νότη Σφακιανάκη είναι μια εθνική πατριωτική φωνή που δεν πρέπει να παίρνει αποστάσεις από τον κόσμο. Ούτε ο ίδιος, ούτε η φωνή του, ούτε η καλλιτεχνική του υπόσταση επιτρέπεται να απέχουν από τα πολιτικά δρόμενα αυτών των καιρών. Κυρίες και κύριοι φίλοι μου, βρισκόμαστε σε μια δύσκολη εποχή όπου όλα έχουν καταρρεύσει. Βλέπετε τι γίνεται τριγύρω σας. Αδιαφορία, απάθεια, κακία και μίσος από τους ανθρώπους. Δεν έχει απομείνει τίποτα όρθιο και ο κόσμος δεν εμπιστεύεται πια κανέναν. Το ένα και μοναδικό εν ζωή λαϊκό είδωλο που μπορεί να εμπνεύσει τις μάζες για κοινωνικά και λαϊκά συλλαλητήρια είναι η φωνή, είναι το μυαλό, είναι ο παλμός του Νότη Σφακιανάκη. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια, έχετε ανάγκη να ακούσετε ξανά αυτή τη φωνή? Εμείς το δηλώνουμε κατηγορηματικά, έχουμε ανάγκη να ακούσουμε ξανά αυτή τη φωνή. Αν όχι στις πίστες, τουλάχιστον σε έναν ακόμα δίσκο, σε μια εμφάνιση του δημόσια στην τηλεόραση, σε ένα λόγο που θα βγάλει πάλι για τον κόσμο που τον αγαπάει και τον υποστηρίζει. Το οφείλει στον ελληνικό λαό και του τον οφείλει διότι ο κόσμος τον αγαπάει βαθιά και εμπνέεται ειδικά από τα κοινωνικά του μηνύματα. Το κοινωνικοπολιτικό τραγούδι έχει λείψει από τους ανθρώπους που εμφορούνται από πατριωτισμό και θεωρούμε ότι ο μοναδικός που μπορεί να το αντιπροσωπεύει επάξια αυτή τη στιγμή είναι μόνο ο Νότης Σφακιανάκης. Ο Νότης Σφακιανάκης έχει απήχηση σε όλα τα κοινωνικά στρώματα, σε όλες τις ηλικίες, από το μικρότερο μέχρι το μεγαλύτερο. Έχουμε δει νούμερα τα οποία μαρτυρούν αυτά που σας λέμε φίλοι μου. Ακόμα και τα μικρά παιδιά τον έχουν ως πρότυπο και ως είδωλο αυτή τη στιγμή. Γράψτε φίλοι μου τα σχόλιά σας, δώστε την αγάπη σας, δείξτε την αγάπη σας για τον Άρχοντα και σας ακούμε πολύ προσεκτικά στα σχόλια. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.